Παιδιά, για έλατε να δούμε τα στροπελέκια. Με αστροπελέκια χαμόγελο πάλι, τα αστροπελέκια δεν παίρνουνε χαμπάρι. Και πάλι με τρέλα πολύ, κι απόψε κοντά σας από την TV. Με κέφι όπως πάντα και γέλιο μαζί, τα αστροπελέκια και πάλι εκεί. Με αστροπελέκια χαμόγελο πάλι, τα αστροπελέκια δεν παίρνουνε χαμπάρι. Το κέφι ανάβει μες στο γυαλί, πατήστε γκάζι, φορτώστε ζωή. Το κάθε γύρισμα μας δίνει πλοή, την κρίση πετάξτε να πάει να τσακιστεί. Το χαμόγελο σας η ανταμοιβή, ελάτε και φέτος με τρέλα πολύ. Με αστροπελέκια χαμόγελο πάλι, τα αστροπελέκια δεν παίρνουνε χαμπάρι. Το κέφι ανάβει μες στο γυαλί, πατήστε γκάζι, φορτώστε ζωή. Με αστροπελέκια χαμόγελο πάλι, τα αστροπελέκια δεν παίρνουνε χαμπάρι. Το κέφι ανάβει μες στο γυαλί, πατήστε γκάζι, φορτώστε ζωή. Αχ, Παναγία μου, καλή είναι, Πες μου ρε φιλαράκι, πες μου τι κάνεις. Άμα δεις την πεθερά σου να τρέχει στην αυλή γεμάτη αίματα, τι κάνεις. Καταρχάς ηρέμησε, ξαναγέμισε και σημάδεψε καλύτερα. Εδώ, στον Δόξα Πατρί. Ένας ανεπρόκοπος είσαι. Ένας τεμπέλης. Μαμά. Ένας αχαήρευτος. Ίδιος ο πατέρας σου, μωρέ, είσαι ίδιος. Εγώ ανεπρόκοπος και αχαήρευτος. Δεν τα λέω, αγάπη μου, για σένα. Για τον πατέρα του τα λέω. Αγάπη μου, τι σου θυμίζει όταν με βλέπεις? Να μην ανακατεύω τα ποτά όταν βγαίνω. Αχ, αγάπη μου, σου έχω ένα κακό και ένα καλό νέο. Από ποιο να αρχίσω πρώτα? Το κακό. Το κακό είναι ότι χθες σε απάτησε. Και το καλό ποιο είναι? Το καλό είναι ότι ήταν τέλεια. Έχω ένα πονοκέφαλο, ήπιαμε χθες. Χάλια. Αλλά φαντάσου εσύ ο άλλος ο βλάκας, ο ανόητος, ο ηλίθιος ο Βαγγέλας, πούλησε εσύ την Ακρόπολη ρε, τον Παρθενώνα πούλησε ρε ο ανόητος ο βλάκας. Να παράδε καλά σοβαρά, τόσο μεθυσμένο. Και ποιος τον αγόρασε? Εγώ. Και μάλιστα του έδωσα και 1.000 ευρώ προκαταβολή.
Κοπελιά, θέλεις να γίνεις η μητέρα των παιδιών μου? Βεβαίως. Γιατί όχι. Πώς έχετε? Καλημέρα σας. Γεια σου, Ροκιά. Τι θα πάρετε? Θέλω 3 κουλουράκια θέλω. 3 τελευταία έχουν μείνει. Τα είδα, γι' αυτό είπα 3-4 ήθελα, αλλά δεν πειράζει, αφού έχεις 3, αυτά τα 3. Ωραία. Να βάλω σακουλά. Σακούλα, όχι, κάτι σακούλα εσύ βλέπεσαι μια χαρά έτσι. Πήρα έξυπνο κινητό, έξυπνη σίτα, έξυπνο λάστιχο, έξυπνο συναγερμό, έξυπνη κουβέρτα, έξυπνη TV, έξυπνη λάμπα, έξυπνη σκούπα, έξυπνο μπαστούνι. Ο μόνος ηλίθιος στο σπίτι πρέπει να είμαι εγώ μάλλον. Πού είσαι μπαρ? Ορίστε κύριε. Φίλε, βάλε ένα σφινάκι για μένα και καίνα και το μαγαζί όλο. Αμέσως. Ορίστε. Και για το μαγαζί όλο. Ωραία. Στην υγεία σας παιδιά, όταν πίνω εγώ πρέπει να πίνουν όλοι. Μπαρ, βάλε ακόμα ένα σε μένα και ξανακέρνα όλο το μαγαζί. Ορίστε κύριε. Και για το μαγαζί. Στην υγεία σας πάλι παιδιά, όταν πίνω εγώ πρέπει να πίνουν όλοι. Αχ, βάλε ακόμα ένα και ξανακέρνα όλο το μαγαζί. Αμέσως. Ορίστε. Στην υγεία σας παιδιά. Ορίστε. Τι είναι αυτά ρε φίλε, δεν φτάνουνε. Τα υπόλοιπα ποιος θα τα πληρώσει? Όταν πληρώνω εγώ, πληρώνουν όλοι. Ρε Βασίλη, όταν με ρωτάει κάποιος, σε ξέρω από κάπου, αλλά δεν θυμάμαι από πού. Εγώ για να τον τρελάνω λιγάκι, του λέω, βλέπεις τσόντες? Άσε ρε φίλε, τι έπαθα σήμερα, τι έπαθα να πούμε? Τι έπαθες? Καλά δεν ξέρεις, σήμερα είναι Παρασκευή και 13. Έχω συνέντευξη για δουλειά. Καλά ρε εσύ, πιστεύεις ακόμα στις προσλήψεις? Ρε Τάσο, δεν καταλαβαίνεις. Ρε παιδί μου, δεν καταλαβαίνεις. Δεν καταλαβαίνω κύριο Συνοκατά. Δεν μπορώ να το κάνω και δεν καταλαβαίνω. Δεν μπορείς βρε, θα πάρεις φόρα και θα πηδήξεις έτσι μπλουμ μες στο νερό. Μα κύριε Συνοκατά, δεν σας λέω τόσο ώρα δεν καταλαβαίνετε. Δεν ξέρω κολύμβηση. Θα πνιγώ σας λέω άμα πέσω στο ποτάμι. Δεν έχει καμιά σημασία αυτό Τάσο. Δεν έχει καμιά σημασία. Έτσι κι αλλιώς είναι η τελευταία σκηνή του έργου. Εμείς εδώ κοιτάξτε, στο γυμναστήριό μας έχουμε πολλά προγράμματα. Να σας πω μερικά. Έχουμε πιλάτες, έχουμε Brazilian hips, step, body pump, zumba, crossfit, TRX, yoga. Βεβαίως, ναι. Δεν μου λέτε, εσείς για ποιο πρόγραμμα ενδιαφέρεστε? Για μαθήματα εξ αποστάσεως.
taffe dit les thunes. Qui dit argent dit dépense. Qui dit crédit dit créance. Qui dit dette dit huissier. Oui dit assis dans la mer. Qui dit amour dit les gosses. Dit toujours. Ω, καλώς τις κυρίες. Γεια σας. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Ερωτήσεις είναι. Αυτή είναι εκεί η τούρτα, πόσο έχει? Αχ, αυτή. Αυτή είναι δωρεά τούρτα? Αυτή είναι πολύ ωραία τούρτα για γάμο, Παντρεύεστε? Ναι. Μικρή σταρβάσαινα. Αυτή είναι η τούρτα λοιπόν, έτσι. Θα την αφήσω 80 ευρώ. Η διπλανή της πόσο έχει? Αυτή εδώ? Ναι, αυτή. Η κόκκινο τέτοια? Αυτή. Μπορθοροδοκόκκινη είναι αυτή. Ναι, είναι κερασάκι. Το κερασάκι στην τούρτα είναι αυτή. Πολύ ωραία για το γάμο σου θα είναι, καταπληκτική. Αυτή είναι 120 ευρώ. Τα αξίζει τα λεπτά της, άκου που σου λέω. Έχω φάει μέχρι τώρα εγώ τέτοιες τούρτες. Πλάκα έχετε. Η τουρτίτσα εκεί, δίπλα, πόσο έχει? Τουρτίτσα? Αυτό το πράγμα τουρτίτσα, κοπέλα μου. Το πράγμα είναι τουρτάρα, δεν είναι τουρτίτσα. Αυτή σου ταιριάζει, γιατί είσαι και μελαχρινή, αυτή είναι άσπρη, θα είσαι σαν η φούλα δίπλα της. Τι να σου πω, σαν τη μίγα μέσα στο γάλα. Αυτή είναι 100 ευρώ. Ωραία, αυτή θέλω. Αυτή, κάνατε τρομερή επιλογή. Αυτή είναι η τουρτίτσα λοιπόν. Πείτε μου λίγο πού να τη στείλω. Κάρτες δέχεστε? Κάρτες? Πώς δεν δεχόμαστε, κοπέλα μόλι μου? Κάρτες δεν δεχόμαστε, σοβαρή επιχείρηση. Τι κάρτα έχουμε? Κάρτα χριστουγεννιάτικη. Αντρούλη μου, όταν θα κερδίσεις τον Τζόκερ, θέλω να μου κάνεις αυξητική στήθους, λιπαναρόφηση, πλαστική μητούλα, μποτοξάκι, θέλω για ένα μποτοξάκι, θέλω να μείνω για πάντα νέα, τι λες? Μπα, αγάπη μου, προτιμώ να βάλω μια μηχανή Ferrari στο Ford Mondeo που έχω. Τι είναι αυτά που λες? Αντί να πάρεις ένα καινούριο αυτοκίνητο, προτιμάς να ανανεώσεις τη σακαράκα που έχουμε. Γυναίκα, χαίρομαι που με καταλαβαίνεις. Ξέρεις τι χρειάζεται ένας νέος σήμερα, Γιώργο? Τι χρειάζεται ρε Βασίλη, για πες μου. Ένα κινητό. Ένα κίνητο, ένα αυτοκίνητο και ένα πουλί ευκίνητο. Βασίλη, για το χειμώνα φέτος τι σκέφτεσαι? Θα πας πουθενά διακοπές? Χειμωνάτικα? Ποιος πάει διακοπές χειμωνάτικα? Είσαι καλά? Πού να βρούμε λεφτά κιόλας? Δεν υπάρχει μία, τίποτα. Εσύ φίλοι μου, που λες θα πας διακοπές φέτος? Εγώ κοιτούσα στο ίντερνετ πρόσφατα διαδίκτυο. Κοιτούσα λοιπόν στο διαδίκτυο προσφορές από τα γραφεία τουρισμού και είδα παιδιά γύρω της Ισπανίας με 1.450 ευρώ. Ναι μου πεις? Ναι, τζάμπα. Γύρω Γαλλίας τώρα, πρόσεξε, γύρω Γαλλίας 890 ευρώ. Και γύρω Ιταλίας, Ριβιέρα κτλ. 680 ευρώ. Εσύ τι αποφάσισες τελικά? Τελικά πήρα ένα γύρο με πίτα με 2,30 και είμαστε μια χαρά όλοι ικανοποιημένοι. Εδώ είμαι, πού να πάω, σε περίμενα. Σε βλέπω χαρούμενη σήμερα.
Πώς και έτσι? Σήμερα έκανα μια πλάκα τον καθηγητή στο σχολείο. Του έβαλα βόμβα στην καρέκλα του. Σκάσαμε στα γέλια. Σοβαρά μιλάς? Και αύριο πώς θα πας στο σχολείο, δεν θα σε τιμωρήσουν? Ποιο σχολείο? Πού είναι αυτός ο γάμο του άλλος, πού είναι αυτός? Άντε αγόρι μου, άντε αγόρι μου, άντε έλα. Άντε αγόρι μου. Άργησε λίγο, συγγνώμη. Γιατί άργησες, ποια είναι η σκούπα? Ποια είναι η σκούπα? Πού είναι η σκούπα? Εντάξει, εντάξει, Ρονί. Άσε αγόρι μου τη σκούπα και έλα λίγο να σε πω. Ναι, αφεντικό, ναι. Έλα. Άσε. Και έτσι με την κηδεία θες η γιαγιά, πέθανε, Αχ, αφεντικό, πέθανε η γιαγιά. Η γιαγιά μου. Έλα, εντάξει. Θες καμιά μέρα ρεπός τόσο ακόμα, καμιά εβδομάδα άδεια, κανένα μήνα? Όχι, χθες εντάξει, φτάνει. Σήμερα και άρχισα λίγο. Η γιαγιά ήταν, το ξεπερνάω. Δεν μου λες καμιά ερώτηση, τόσο σοβαρά. Πιστεύεις στη ζωή μετά θάνατον? Εγώ δεν πιστεύω. Χριστιανός Ορθόδοξος είμαι. Να μην πιστεύω στη ζωή μετά θάνατον. Πιστεύεις? Πώς δεν πιστεύω, πιστεύω, ναι. Αυτό είναι καλό. Ναι. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό γιατί χθες που έλειπες εσύ στην κηδεία της γιαγιάς σου, το απόγευμα, πέρασε η γιαγιά από εδώ και σε έψαχνε. Καλά και τα στροπουλέκια, αλλά να βάλουμε και καμιά διαφήμιση. Ρε τα παιδιά, πού πάτε? Εδώ στον Παύλο του Μούχα? Ναι. Α, για τσίπουρο πάτε? Βέβαια, βέβαια. Και εσείς για τσίπουρο πάτε? Όχι, εμείς πάμε να φάμε τις μεζέδες. Και τι μεζέδες! Απίθανο! Μεγαλώνουν τα παιδιά μας, μεγαλώνει και το Toy Moi μαζί τους. Τώρα, νέο Toy Moi, ακόμη πιο μεγάλο, πιο ευρύχωρο και ανανεωμένο. Με όλα τα επώνυμα παιχνίδια για παιδιά κάθε ηλικίας. Με όλα τα είδη βιβλιοπωλείου, άπειρες επιλογές για δώρα και σχολικά και ό,τι χρειάζεται ένας μαθητής για να κάνει και τα μαθήματα παιχνίδι. Πάντα σε ασυναγώνιστες τιμές. Αυτό είναι το Toy Moi, το κατάστημα που το ξέρουν όλοι, μικροί και μεγάλοι. Toy Moi, Αργοναυτών 20, πεζόδρομος Ελασσόνας. Το μεγάλο παιδικό πολυκατάστημα που μεγαλώνει μαζί με τα παιδιά μας. Κλάρα η τουρκάλα, Και πού το ξέρεις ότι είναι τουρκάλα? Συστηθήκαμε αγόρι μου, συστηθήκαμε πριν. Αφού ξέρω και πώς τη λένε. Να μη σε νοιάζει. Άξινε, αμάν, κάπου το θυμήθηκα. Άλλαξες δερσί το νερό για άλλα με τα ψάρια? Όχι αγάπη μου, δεν ήπιαν ακόμα το παλιό. Άσε Ρίτσα,
Με το Μίτσο έχουμε τεράστιες διαφορές. Μαλώνουμε συνέχεια, τσακωνόμαστε. Παράδειγμα, χθες. Εγώ ήθελα να πάω να δω θέατρο, μια ωραία παράσταση εξαιρετική. Και εκείνος που νομίζεις ότι ήθελε να με πάει σε μια ψαροταβέρνα να φάω μπακαλιάρο. Τελικά, το έργο του άρεσε? Δεν μου λες, Λευτέρη, θα έρθει πάλι σπίτι σας αυτός? Ποιον εννοείς, ρε Αντώνη? Να, αυτόν τον Ιάπωνα, με το περίεργο το όνομα. Τον Μπατζανάκη? Α, μπράβο, αυτόν. Άσε ρε Βασίλη, πού να στα λέω. Τι έπαθες? Σκότωσα ένα κουνούπι και το μετάνιωσα. Γιατί? Όπως και να το κάνουμε, αίμα μου ήταν. Βάλε μου 2 δάχτυλα, Τζακ. Τζακ δεν με λένε, αλλά εγώ χατήρια δεν χαλάω. Εσύ Χρόνη, να σε ρωτήσω κάτι άσχετο. Αυτός ο θείος σου ο Γιώργος, Ποιος Γιώργος? Ο Νταφόλης ο Γιώργος? Ναι, αυτός μωρέ. Πώς είναι? Α, καλά. Τον χάσαμε αυτόν. Γιατί τον χάσαμε το Γιώργο. Σοβαρά, μην μου λες ρε. Καθώς ήταν πολύ μεγάλος η ηλικία. Είχε τα λογικά του ακόμα? Δεν ξέρω ρε κύριε, αν τα είχε δεν τα είχε. Αύριο όμως ανοίγει διαθήκη. Θα δείξει κατά πόσο τα είχε. Εσύ Γιώργο, έχεις καιρό που έριξες εδώ στο γυμναστήριο? 3-4 χρόνια. Α, ναι. Ναι. Έχεις δει καμιά διαφορά? Μπα, μόνο τα μηχανήματα έχουν αλλάξει. Πώς σε λένε μικρούλα? Μπέλα. Μια κούνια, τι την έχεις? Αρκετά όμως, με τα στροπελέκια, είναι ώρα να κοιμηθούμε. Σιγά σιγά και έρχομαι και μόλις φτάσω εκεί, εντάξει. Πες μου ρε φιλαράκι, πες μου. Τι κάνεις αν δεις την πεθερά σου στην αυλή να τρέχει γεμάτη αίματα? Καταρχάς ηρέμησε. Σημάδεψε πάλι καλά. Ξαναγέννησε, συγγνώμη, ξαναγέννησε. Θα θες του ένα μέτρο δηλαδή. Εσύ όμως κάνω τι μιλάτε. Ένας ανεπρόκοπος είσαι. Ένας τεμπέλης. Ξεχαήρευτος. Ίδιος ο πατέρας σου μωρέ, είσαι ίδιος. Εγώ ανεπρόκοπος και αχαήρευτος? Δεν τα λέω αγάπη μου για σένα. Το πατέρα του τα λέω. Μα μαμά, εγώ ούτε τεμπέλης είμαι. Ούτε ψεύτης. Ούτε από αυτά τα όλα που λες εσύ. Έβαλε δικά του, εντάξει. Αγάπη μου, τι σου θυμίζει όταν με βλέπεις? Να μην ανακατεύω τα ποτά. Πούλησε εσύ την Ακρόπολη ρε, τον Παρθενώνα πούλησε ρε μαμά. Καλά σου παρά, τόσο μεθυσμένο. Και ποιος τον αγόρασε? Εγώ. Και μάλιστα του έδωσα και 1.000 ευρώ προκαταβολή. Σαν μην βγαίνεις να το κολλάς αμέσως. Να πάει, βεβαίως, γιατί όχι, εμάς. Πώς έχετε? Βεβαίως. Γιατί όχι. Πώς έχετε? Τι λέω το κοντόρο. Βεβαίως να έχετε. Βεβαίως, γιατί όχι. Πώς έχετε? 3, 2, 1, πάμε. Βεβαίως. Γιατί όχι. Πώς έχετε? Πάμε, ναι. Πήρα έξυπνο κινητό, έξυπνο πορτοφόλι, έξυπνο λάστιχο, έξυπνο συναγερμό. Πάμε πάλι την αρχή.
Επανάληψη. Ναι, πράγματι, επανάληψη είναι. Πάμε. 3, 2, 1. Πήρα έξυπνο κινητό, έξυπνη σίδα, έξυπνο παράθυρο, έξυπνο κουζίνα. Έξυπνο κουζίνα. Όχι. Εντάξει, πάμε πάλι. Επανάληψη. Επανάληψη, ναι. Πάμε. Πήρα έξυπνο κινητό, έξυπνη σίδα, έξυπνο λάστιχο, έξυπνο συναγερμό. Πάμπα, κόλλησε γλώσσα. Δεν το λέω το συναγερμό, παραχιστή. Πήρα 3, 2, 1, πάμε. Πήρα έξυπνο. Το πουλάκι εδώ το πουλάκι. Εδώ το πουλάκι. Το πουλάκι. Ακούω το πουλάκι και δεν βλέπω το πουλάκι. Πάει το πουλάκι μας. 3, 2, 1, πάμε. Πήρα έξυπνο. Περίμενε, μην βιάζεις. Ναι, συγγνώμη. Μέτρα 1, 2, 3, 4, 5 από μέσα. 1, 3, 2, 1, πάμε. Πήρα έξυπνο κινητό, έξυπνη σίτα, έξυπνο λάστιχο, έξυπνη κουβέρτα, έξυπνο TV, έξυπνη λάμπα, έξυπνη σκούπα. Ο μόνος ηλίθιος βέβαια στο σπίτι, μάλλον είμαι εγώ. Να μην πάλι εγώ μια φορά να το κάνω. Δεν είπα το έξυπνο μπαστούνι. Βλέπω χαρούμενοι σήμερα, εντάξει, πάμε να πάμε. Εντάξει, καθίσαμε και το έχουμε πάψει. Πάμε. Πάλι και προσκέσεις. Επανάληψη σκηνής, 3, 2, 1, πάμε. Πώς και έτσι. Σήμερα κάναμε μια πλάκα στον καθηγητή στο σχολείο μας. Απλά, έλα. Τι δεν θα κάνει. Παραλυπόμενα κι εσύ. Κάτσε να κοπείς τα λίγα. Μην κάνουμε. Πάτε τώρα. Πάρε Κώστα, πάρε. Τρελάθηκε το αφεντικό. Ό,τι πάρεις τζάμπα. Γλυκάκι τζάμπα. Κοίτα, κουλουράκι τζάμπα. Του τζάμπα. Τζάμπα. Γιατί είναι το ελίτ της γεύσης. Γι' αυτό. Του λούμπα. Του λούμπα. Θα βάλεις το τραγούδι έτσι. Έλα εγώ Βασίλα. Εμείς οι δυο να κάτσε μωρέ. Περίμενε ρε. Γιατί δεν παίζεις κι εσύ. Δεν το ξανάπλα. Θα πω την καλυφή εθνή. Αμέ. Και εννοώ. Καπνίζω. Μάρο. Ταπίνω. Σαμαρφού. Και εννοώ. Καπνίζω. Ταπίνω. Στα παραλυπόμενα αυτό έτσι. Έναν πρέφα. Ξανά τώρα που το κάνω, έλα γαργή. Ρε εσύ, δεν έρθει εκεί ρε. Αφού βριστέτε, δεν τους ξεκινά. Όχι, πάμε είπα. Δεν είπα ξεκινή ρε. Και δεν θα αυτό που το ξεκινήσει, μόλις φτάσω εκεί το καταλάβεις, έτσι. Είναι... Δηλαδή στο κόσμο άρχεται. Τι λέω. 3, 2, 1, τι λέει. Πώς σε λένε. Λέω μοντέλα. 3, 2, 1, ξεκινάω παιδάκια.